Σε απόσταση 20 χιλιόμετρων από την Αλεξανδρούπολη, βορειοανατολικά, βρίσκεται η Νίψα. Ο σύγχρονος αυτός οικισμός, ο οποίος χτίστηκε κοντά στα ερείπια της αρχαίας Νίψας, αναγνωρίστηκε ως κοινότητα του ελληνικού κράτους το 1924 και κατοικήθηκε κυρίως από πόντιους πρόσφυγες. Πάω να βρω την κυρία Ευθυμία. Έχω ακούσει ότι είναι μοναδική, αλλά έχω την υποψία ότι δεν είναι μόνο μία. Εδώ είναι! Αδάιμες. Καλώς τον παιδά. Καλώς τον παιδά. Εμείς αδάιμες, εσέν περιμένουμε, αλλά εσύ πολλά έργησες, βρε παιδί μου. Να ξαναμπώ, να το ξαναπούμε, γιατί δεν... Όχι, να μην το πεις. Να ζητήσεις μετάφραση. Ναι. Ποια είσαι η κυρία Ευθυμία? Εγώ είμαι η κυρία Ευθυμία και η άλλη κυρία Ευθυμία είναι συμπεθέρα μου. Εσείς? Εγώ λέγομαι Κυριακή. Κυριακή. Ναι, Ωραία. ξαδελφοσυνυφάδες. Ναι. Ωραία. Και εσείς? Και εγώ είμαι η Ζωή. Ξαδελφοσυνυφάδες? Ναι, και εμείς τα Και ίδια. κουμπάρα. Αδάσο χωρίο συνήψα. Άλλος είναι κουμπάρος, άλλος είναι συμπέθερος, άλλος είναι συνυφάδες, άλλος αυτό. Όλοι λέμε η θεία μου και ο θείος μου. Ποιος πληρώνει είναι το θέμα, κατάλαβα. Ποιος πληρώνει, ο καθένας είναι στο τέλος εξέλ. Εντάξει. Λοιπόν, Τι φτιάχνουμε? αρχίζουμε. Εδώ Κύριε είναι- σου Χριστέ ψώνο. Κάνουμε το περέκ. Τι είναι το ΠΕΡΕΚ? Είναι μία πίτα που κάνουμε εμείς τη στιγμή στο τηγάνι. Ναι, Η ευκολία. ναι. Ο πόντιος πρέπει να παντρευτεί πόντια? Όχι. Όχι. Από παντού. Αφρικανούς πόντιους έχουμε? Βρε εδώ γίναμε θαρρυμάρι, όλοι ανακατεύτηκαν. Όλοι ανακατεύτηκαν. Ναι, άσπρος, μαύρος, κίτρινος, όλοι εδώ. Δεν έχει σημασία. Όλο Τι το... σημασία. Έχουμε. Άνθρωποι, δεν είναι. Όλοι άνθρωποι είμαστε. Δεν έχουμε να χωρίσουμε. Τίποτα. Εσύ την καρδιά που έχεις είναι όλη η ομορφιά σου. Είσαι παντρεμένη, Θες να με παντρευτείς. Όχι, το λέω Το μετά. διαμάντι δεν θα το γλιτώσεις. Έλα. Ωραία. Πιάσε ζώρο και ζήμωνε. Θα Τρώγεται. τα βάλεις το ζουβαλάκι. Τώρα κάνουμε τα μπαλάκια που είπαμε. Τα μπαλάκια, ναι. Κάναμε τα ζουβαλάκια μας που λέμε εμείς. Τώρα ανοίγουμε το φύλλο. Το φύλλο θα το στεγνώσουμε στο σάτς και μετά το βάζουμε πάνω στο κάρβουνο για να φουσκώσει. Το φύλλο αυτό ξεραίνεται και διατηρείται ένα χρόνο. Μπορούμε με αυτό μετά να κάνουμε την πίτα μας, το περέκ. Όποτε θέλουμε, δηλαδή, μέσα στον χρόνο, παίρνουμε το φύλλο, το βρέχουμε Αυτό είναι. και είναι έτοιμο για φαγητό. Τώρα θα δεις εδώ πως γίνεται, σε 5 λεπτά είναι έτοιμο. Επειδή από εδώ είναι λίγο καμένο, το βάζουμε από τη μέσα μεριά. Ναι, αυτό πρέπει να είναι αυτό που έκανα εγώ. Ναι, γεννούς. Αυτό... Δεν το κάνει μόνο εσύ, όλοι το κάνουμε. Τελείωσε. Ωραία. Βρέχουμε το δεύτερο φύλλο. Και από τις δυο μεριές το βρέχω. Ναι, λίγο γρήγορα γιατί θα Το βάζω εδώ πάνω. πάνω. Το μπαλώνεις, Με είσαι ωραία. Αρχίζει και έρχεται. Μα είναι φανταστικό. Συγγνώμη, κυρίες μου, όλα αυτά εγώ. Δεν το πιστεύω τέτοια ομορφιά και τέτοια μυρωδιά εγώ. Θα το γυρίσουμε άλλη μια φορά, θα φέρουμε το ψημένο επάνω, να ψηθεί και αυτό το φύλλο. Ένα. Εδώ, εντάξει. Εδώ. Κάτσε μην πάνε χαμένοι όλοι οι κόποι μας. Και βάζω εδώ. Ναι, ναι. Έλα μωρίτζο. Και δεν μου είχατε κολλήσει καλά αυτό το κάτω. Βάλ το ξανά. Γύρνα το. Το βάζω εδώ. Από πάνω βρε κουμπάρι. Διορθώνονται. Αν και θα το βάζαμε από πάνω καλύτερα. Αλλά... Τι έγινε τώρα? Τίποτα δεν έγινε, παιδιά. Κυρία Ευθυμία, Είναι μαγειρική. Μαγειρική είναι. συνέβη? Ατζαμίδικη δουλειά. Ατζαμίδικη δουλειά. Στάθη. Ναι. Τι γίνεται? Μια χαρά, εδώ.
Εδώ στην Ήψα, Ναι, στην Ήψα. Είναι πολύ όμορφο χωριό. Είμαστε κοντά στην πόλη της Αλεξανδρούπολης, περίπου 20 χιλιόμετρα βορειοανατολικά. Είναι ένα χωριό που φιλοξενεί πόντιους και σαρακατσάνους. 40 μίλα κοκκίνα πουλί, 40 μίλα κοκκίνα γιατρή, σε έναν μαντήρι δεμένα. Οι πόντιοι είναι πολύ φιλοξενοί άνθρωποι, οι σαρακατσάνοι επίσης, οπότε το χωριό κινείται σε τέτοιους ρυθμούς και όσοι επισκέπτες έρχονται φεύγουμε τις καλύτερες των εντυπώσεων. πώς είστε εδώ πέρα? Περίπου γύρω στους 300 μόνιμους κατοίκους. Ατότε σόν το τέρεμας πουλί, θα συρκε πέτα κούλι, θα συρκε πέτα κούλι. Έχετε ένα σύλλογο, έχω μάθει εδώ πέρα, που τους δίνει ζωή στο χωριό. Μπράβο. Είναι ο Πολιτιστικός Σύλλογος Νύψας. Ναι. Έχουμε δικό μας χώρο, εδώ λίγο πιο κάτω, είναι το παλιό δημοτικό σχολείο του χωριού. Έχουμε κάνει ανακαίνιση σχεδόν όλο το κτίριο και εκεί είναι στεγασμένος ο Πολιτιστικός Σύλλογος Νύψας. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ. Να μας ξανάρθεις. Θα ξανάρθω. Να ρωτήσω κάτι, τρόπος για ανακαίνιση. Πάμε εκεί. Ανακαινήσεις κάνετε μόνο στο δικό σας σύλλογο? Έχω ένα σπίτι στην Αθήνα που θα χρειαστεί να κάνω μια ανακαίνιση. Εντάξει, θα το βρούμε. Καλώς τα λέμε. Μέρες είναι ρε, εμείς πήγαμε τη Ζουρβά να τρως. Ναι, αλλά. Ναι, αλλά αυτό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα πρέπει να φύγω. Όχι, κι αν έχεις τέτοια. Τρως πρώτα το... Ξέρετε, έχω μια δουλειά. Πρέπει να φύγω σε ένα σημείο. σας πρέπει να τρως και εκεί δεν πάω που θες. Εμείς εδώ δεν αφήνουμε άνθρωπο να φύγει αν δεν φάει. Σουρβά. Αυτό είναι. Τανωμένο σουρβά. Αυτό είναι σουρβά. Και τι έχει μέσα? Έχει, είπαμε, σπασμένο σιτάρι, έχει λαδάκι, ρίγανη και ηλιστό. Ηλιστό. Λιστό. Ηλιστό, είπατε. Ναι, αυτό το στραγγιστό έτσι το λέμε. Λοιπόν, να έχει άλλο. Θα μείνω εδώ πέρα. Να μείνεις εδώ. Να κάτσουμε μείνεις εδώ. μην πας πουθενά. Θα μείνω εδώ με τα κορίτσια μου. Δεν πάω πουθενά, Πουθενά, εδώ θα μείνω. Η αγάπη μου είσαι εσύ και δεν σ' αφήνω. Λίγο φούστηρο και μερακλώσαμε, έτσι. Ακριβώς.